Εδώ και μέρες η πυροσβεστική υπηρεσία παρακολουθεί στενά την κατάσταση με τις λαμπρατσιές σε όλες τις επαρχίες. Η μεγάλη επιχείρηση με επίκεντρο τις λαμπρατσιές ξεκίνησε εδώ και εβδομάδες με τους πυροσβέστες να ανταποκρίνονται σε δεκάδες περιστατικά που σχετίζονται με το έθιμο της λαμπρατσιάς, κάτι που προκαλεί ανησυχίες και προβληματισμό. Εμείς ως πυροσβεστική υπηρεσία θα έχει ξεπεράσει περίπου 1,5 μήνα κατά τον οποίο ανταποκρινόμαστε σε πυρκαγιές οι οποίες έχουν έμμεση ή άμεση σχέση με αυτές τις μέρες που διανύουμε. Έχουμε ξεπεράσει, για να καταλάβετε, μέχρι για αυτή τη στιγμή που μιλάμε, τις 250 κλήσεις. Καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας, νεαροί έτρεχαν και μάζευαν ξύλα, αφού οι καιρικές συνθήκες των τελευταίων ημερών τους χάλασαν τα σχέδια, ενώ συνεργεία των Δήμων και των Αρχών τοπικής αυτοδιοίκησης εργάζονταν καθ' όλη τη διάρκεια της Μεγάλης Εβδομάδας για το ξύλωμα παράνομων λαμπρατσιών και την απομάκρυνση επικίνδυνων υλικών. Η πυροσβεστική υπηρεσία έχει λάβει όλα τα ενδεικνώμενα μέτρα, ούτως ώστε να περάσουμε τη νύχτα της Ανάστασης με ασφάλεια. Από εκεί και πέρα, οποιαδήποτε πληροφορία ή κλήση δεχθούμε θα αξιολογείται σε συνεργασία με την αστυνομία και θα γίνεται η κατάλληλη ανταπόκριση τόσο σε προσωπικό όσο και σε εξοπλισμό. Ιδιαίτερα αυξημένα θα είναι τα μέτρα της αστυνομίας και της πυροσβεστικής καθ' όλη τη διάρκεια της απόψινης νύχτας.